Ο σχεδιαστής Πάρης Βαλταδόρος μιλά αποκλειστικά στο Star για την 4η θέση που κατέκτησε σε παγκόσμιο διαγωνισμό μόδας που έγινε πριν λίγο καιρό στο Μεξικό. Ο Πάρης Βαλταδόρος είναι ένας νέος σχεδιαστής που εκπροσώπησε τη χώρα μας στο εξωτερικό και κατάφερε να ξεχωρίσει ανάμεσα σε εκατοντάδες σχεδιαστές και να βρεθεί στην πρώτη τετράδα. Έγινε ένας παγκόσμιος διαγωνισμός σχέδιο μόδας με σχεδιαστές που συμμετείχαν από την Ευρώπη με όλα από τον κόσμο. Εγώ εκπροσώπησα την Ελλάδα. Πήρα την 4η θέση. Ο ίδιος θεωρεί πως τίποτα δεν είναι δύσκολο, εάν το θέλεις πραγματικά. Τίποτα δεν είναι δύσκολο, τίποτα δεν είναι κατόρθωτο. Αν υπάρχει δουλειά και πείσμα και όρεξη για αυτό που κάνεις, πιστεύω ότι διαπρέπεις και στο εξωτερικό. Οι σχεδιαστές διαγωνίζονταν σε σχέδιο βραδινού ρούχου. Είναι η πρώτη φορά που συμμετείχα, εκπροσώπησα την Ελλάδα και αυτό ήταν μεγάλη τιμή για μένα. Και ήταν κάτι που ανοίγει νέους ορίζοντες σε κάθε νέο σχεδιαστή, γιατί μπορεί να βλέπει άλλους σχεδιαστές συναδέλφους στο εξωτερικό. Στα πλάνα που βλέπετε είναι τα δύο φορέματα που έκλειψαν τις εντυπώσεις. Ένα φόρεμα μπέζ και μια ιδιαίτερη πλάτη, που ήταν πάρα πολύ εντυπωσιακό. Άρεσε ο τρόπος του ραψίματος, το ύφασμα. Το δεύτερο φόρεμα είναι ένα φούξι φόρεμα με την πλάτη πίσω ανοιχτή. Ο Πάρης Βαλταδόρος θεωρεί πως οι Έλληνες σχεδιαστές διακρίνονται για το στυλ τους και τις ιδέες. Μπορώ να πω ότι εμείς δεν έχουμε τίποτα να ζηλέψουμε στο εξωτερικό. Είμαστε πάρα πολύ καλοί. Έχουμε σχέδια, έχουμε καλούς τεχνίτες. Ο Έλληνας σχεδιαστής δεν αποκλείει να πάρει ξανά μέρος στο διαγωνισμό, αλλά αυτή τη φορά θα προσπαθήσει να πάρει την πρωτιά.